Πάμε τώρα, εγώ θα τον πω συνεργάτη της εκπομπής, διότι είναι ο άνθρωπος που μας ενημερώνει, ο άνθρωπος που παλεύει για μας, ο άνθρωπος που θυμώνει με μας, ο άνθρωπος που δίνει καλό αγώνα και που τελικά στέφεται και με επιτυχία. Και αυτός είναι ο κύριος Θεόφιλος Καλλινικίδης, είναι ο υπεύθυνος του τμήματος COVID εδώ στο νοσοκομείο των Σερών. Τέτοια μέρα δεν θα μπορούσαμε να μην του δώσουμε τις ευχές, αλλά και να μην μας ενημερώσει κι αυτός η χρονιά αυτή, η ρημάδα του 2020, πώς αποχαιρετά το νοσοκομείο μας. Καλό σας μεσημέρι και χρόνια πολλά, γιατρέ. Καλησπέρα, κυρία Μωραήτη, χρόνια πολλά. Τι κάνετε, πώς είστε? Καλύτερα. Καταφέρατε να καταλάβετε ότι σήμερα είναι μια μέρα που αποχαιρετάμε το 2020 ή πραγματικά η δουλειά στο νοσοκομείο είναι τέτοια που δεν σας αφήνει να κάνετε και άλλες δεύτερες σκέψεις? Δυστυχώς για μας όλους εδώ τους εργαζόμενους, νοσηλευτικό και ιατρικό προσωπικό, είναι μία από τα ίδια. Μία καθημερινότητα. Τίποτα παραπάνω. Δεν έχουμε το χρόνο να σκεφτούμε κάτι καλύτερο. Γιατρέ μου, η σημερινή ημέρα πώς βρίσκει το τμήμα αυτό που είστε υπεύθυνο, στο τμήμα COVID? Δηλαδή πόσους νοσηλευόμενους έχουμε, τι γίνεται με την εντατική, τι προσέλευση υπάρχει? Γιατί όλοι δεν μπορούμε να καταλάβουμε μάλλον την σπουδαιότητα της κατάστασης που διανύουμε. Μάλιστα. Έχουμε σταθεροποιηθεί με τους νοσηλευόμενους γύρω λίγο πάνω από τους 30. Σήμερα είχαμε 3 εξιτήρια. Δυστυχώς είχαμε και ένα θάνατο. Α, είχαμε και ένα θάνατο. Είχαμε, ναι, και ένα θάνατο. Έναν υπερήλικα. Ναι. Η μονάδα εντατικής θεραπείας είναι γεμάτη με 14 στα 14. Αυτό είναι ανησυχητικό στοιχείο, έτσι. Δηλαδή αυτό το 14 στα 14... πρέπει να μας ανησυχεί. Σημαίνει ότι μπορεί να κατεβαίνουμε σε νοσηλευόμενους, γιατρέ, αλλά σημαίνει ότι κάποιοι συμπολίτες μας πάνε στα πολύ δύσκολα μονοπάτια. Είναι ανησυχητικό όσον αφορά την υγεία των ασθενών, αλλά είναι κάτι που για μένα είναι αναμενόμενο. Είναι αναμενόμενο ότι κάποιοι από τους νοσηλευόμενους θα στραβώσουν. Κάποιοι δεν θα πάνε καλά. Είναι αναμενόμενο για μένα αυτό. Ναι, δεν μας αρέσει καθόλου αυτό το στοιχείο που μας δώσατε, γιατί ακούγοντας το 30 και κάτι, λέω εντάξει, θα έχει μειωθεί και ο αριθμός στη ΜΕΘ, αλλά μου λέτε 14 στα 14, Ναι, μην ξεχνάτε βέβαια ότι έχουμε και φιλοξενούμενους από άλλους νομούς μέσα στους 14. Σημαίνει ότι κάπου έχει τραβηχτεί πολύ το σκηνή και ψάχνουν να βρουν επίσης κλίνες. Μάλλον είμαστε πάλι σε αυτό το στάδιο, για να έχουμε και φιλοξενούμενους εμείς. Πριν από λίγο μιλούσα με την κυρία Λεπτοκαρίδου. Μονάδες COVID υπάρχουν στις ΜΕΘ. Κλίνες COVID υπάρχουν στις ΜΕΘ. Έχουμε αρκετές. Καλό είναι αυτό το στοιχείο. Καλό είναι αυτό. Καλό είναι, ναι, αυτό. Δεν, ναι, υπάρχουν μονάδες μη COVID, από ό,τι μου είπε η κυρία Λεπτοκαρίδου. Γιατί έχουμε γεμίσει και εκείνα. Ακριβώς, ναι. Τότε εντάξει, το στοιχείο δεν είναι και τόσο λαμπερό. Υπάρχουν μονάδες για το COVID υπάρχουν. Κλίνες για το COVID υπάρχουν και είναι αρκετές κιόλας στη Βόρεια Ελλάδα. Αν χρειαστεί κάποιος όμως μια κλίνη εντατικής για άλλο θέμα, γιατί υπάρχουν και τα άλλα ιατρικά προβλήματα, δεν έχουν σταματήσει. Ναι, ναι, για τα άλλα ιατρικά προβλήματα έχουν επιστρατευτεί οι ιδιωτικές κλινικές. Ναι, τα ιδιωτικά. Και με τις κλίνες που υπάρχουν. Από πού φιλοξενούμε εμείς τώρα, δηλαδή πού ανοίγουμε πόρτα, σε ποιον ανοίγουμε πόρτα και λέμε ωραία, βοηθάμε κι εμείς, σε ποιον νομό? Δεν είναι τωρινές οι εισαγωγές αυτές τη ΜΕΘ, είναι του τελευταίου δεκαημέρου, δεκαπενθημέρου. Είναι από τη Δράμα και από το Κιλκής. Δράμα Κιλκής. Μάλιστα. Ωραία. Ελπίζουμε να μην χρειαστείτε και άλλη κλίνη ΜΕΘ. Δηλαδή, ίσως αυτό θα πρέπει να είναι η ευχή μας πέρα από το περιβόητο υγεία. Και μας ευχηθούμε ότι τουλάχιστον αυτές τις μέρες δεν θα έχετε και προσέλευση, γιατί φοβόμαστε το μετά, καταλάβατε. Ναι. Εμείς να ευχηθούμε με τη σειρά μας όλοι οι εργαζόμενοι στα τμήματα COVID καλή ελευθεριά από την πανδημία το 2021, που από ό,τι φαίνεται είναι κοντά με την έναρξη των εμβολιασμών. Ναι. Ορίστε, ίσως καθυστερήσουμε λίγο μία-δύο μέρες. Γιατί να καθυστερήσουμε, αφού είπαμε 4 του μήνα ξεκινάμε εδώ? Οι τελευταίες πληροφορίες μου λένε ότι θα πιθανόν να καθυστερήσουμε μία-δύο μέρες. Θα καθυστερήσουμε γιατί δεν έχουμε δόσεις εμβολίου ή θα ταξιδέψουν προς τα εδώ, ή γιατί έχουμε θέμα με τους γιατρούς οι οποίοι μάλλον δεν φτάνουν για να μοιραστούν έτσι όπως πρέπει να μοιραστούν και στα υπόλοιπα εμβολιαστικά κέντρα? Γιατί δεν σας κρύβω ότι ακούμε και κάτι τέτοιες πληροφορίες. Και αρχίζουμε και αγχωνόμαστε πάλι. Δηλαδή, μέχρι τώρα αγχωνόμαστε για το εμβόλιο, τώρα αγχωνόμαστε και τους εμβολιασμούς. Όχι, όχι. Είναι μάλλον θέμα καθυστέρησης στην άφιξή τους. Ωραία. Μία-δύο μέρες πιθανόν να καθυστερήσουμε. Δεν μου λέτε, γιατρέ, να σας ζητήσω χάρη να εμβολιαστώ κι εγώ μαζί σας, ή δεν γίνονται αυτά? Κοπήκανε μαχαίρι. Αυτά κοπήκανε. Σύμφωνα με τον Πρωθυπουργό, κοπήκανε. Δεν έχει δηλαδή παραπλεύρος να μπει και κάποιος άλλος. Όχι. Μην γελάτε, γιατρέ μου, έγινε.
Μην γελάτε τώρα, εντάξει. Ναι, δεν υπάρχει τέτοιο θέμα. Δεν υπάρχει τέτοιο θέμα. Θα εμβολιαστούν αυτοί που πρέπει και κατά προτεραιότητα πιστεύω, γιατί το προγραμματισμό δεν τον κανονίζω εγώ, κατά προτεραιότητα πιστεύω ότι θα αφορά τους εμπλεκόμενους με τα τμήματα COVID. Ναι, οι εμπλεκόμενοι με τα τμήματα COVID, οι οποίοι έχετε την πρωτιά των πρωτιών, έτσι, και από εκεί και πέρα υπόλοιπο νοσηλευτικό και ιατρικό προσωπικό και οι εργαζόμενοι εκεί, γιατί όλοι στον ίδιο χώρο κινείστε, δηλαδή ο ιός, θέλω να πω, δεν είναι και σταθερός, δεν είναι και φρόνιμος, πάει όπου θέλει. Ναι, ακριβώς. Επομένως, φαντάζομαι πρώτα εσείς και μετά βλέπουμε τι γίνεται. Και μετά όλοι οι υπόλοιποι, ναι. Για να το δούμε. Και να δώσουμε και ένα μήνυμα, βέβαια, το οποίο για μένα είναι βασικό, να μην φοβάται ο κόσμος το εμβόλιο. Ναι, γιατί δεν έχουμε και πληροφόρηση για το αν υπήρξαν παρενέργειες, τι ακριβώς θα γίνει, αν νιώσουμε μια... δεν θα μας αφήσετε όμως να φύγουμε όταν μας εμβολιάσετε, όχι, θα μας κρατήσετε και κάποια λεπτά εκεί για να μας δείτε. Για λίγο χρονικό διάστημα θα παραμείνουν οι εμβολιαζόμενοι για να παρακολουθηθούν, ναι. Για ένα τέταρτο μισή ώρα, βεβαίως. Τι ειδικότητες θα χρησιμοποιηθούν στον εμβολιασμό από το ιατρικό προσωπικό? Ο εμβολιασμός θα πραγματοποιηθεί από τις επισκέπτριες νοσηλεύτριες, παρουσία των γιατρών. Παρουσία των γιατρών. Οι οποίοι γιατροί, ναι, τι θα είναι, παθολόγοι? Δεν ξέρω ακριβώς. Δεν ξέρετε. Ναι, εκεί φαίνεται ότι έχουμε κάποιο κόλλημα. Γιατρέ μου, σας ευχαριστώ πάρα πολύ για την ενημέρωση. Καλά. Καλή χρονιά. Όλα καλό κουράγιο. Καλά, με ψυχραιμία και με αυστηρά μέτρα, διότι δεν φτάνει μόνο το εμβόλιο, το έχω ξαναπεί. Αυστηρά μέτρα στο συγχρονισμό και στις επαφές μας. Έτσι, ειδικά έτσι. Τώρα που είναι γιορτές και θα μαζευτούμε αρκετοί. Ναι, αυτό μας δυσαρεστεί λίγο, το ότι ακούμε ότι πραγματικά θα μαζευτούν με την απόψε, με τη σημερινή βραδιά αρκετοί. Πρέπει να καταλάβουμε ότι με τον εμβολιασμό θα αργήσει να καλυφθεί ο πληθυσμός. Ένα μήνα μετά τον εμβολιασμό. Κύριε Καλλινικίδη, δεν ξεκίνησε ο εμβολιασμός σε εμάς. Ένα λεπτό, ναι, περιμένετε. Με το που θα ξεκινήσει, ένα μήνα θέλουμε. Μετά θα είναι καλυμμένος ο πληθυσμός. Ναι, επομένως, το μήνα αυτό πάλι πρέπει να προσέχουμε. Διότι χθες διάβασα ότι με πολύ στόμφο ανέβασαν στα μέσα κοινωνικής δικτύωσης κάποιοι αρνητές ότι νοσηλευτής που εμβολιάστηκε σε μία εβδομάδα κόλλησε κορονοϊό. Δεν θα κολλήσει. Ποιος σας είπε ότι σε μία εβδομάδα είναι καλυμμένος? Μετά από ένα μήνα είναι καλυμμένος. Ναι, τώρα αυτά είναι και λίγο τα περίεργα, γιατί το έχετε πει, δηλαδή κάθε φορά που μιλάμε, αυτό το πράγμα μας λέτε, ότι είναι δύο δόσεις το εμβόλιο, ότι ακριβώς. Η πρώτη δόση ουσιαστικά μπορεί να προετοιμάζει τον οργανισμό, αλλά και πάλι κολλάει. Επομένως, τώρα μην βγάζουμε. Ναι. Μα είπαμε από την αρχή, το είπαμε, ότι ο ασθενής, ο υποψήφιος, μάλλον εμβολιαζόμενος, είναι καλυμμένος το μήνα επάνω. Πιο μπροστά, αν έρθει σε επαφή, μπορεί να νοσήσει. Και αφού κάνει τη δεύτερη δόση, έτσι. Μετά τη δεύτερη δόση, συνολικά ένας ακόμα, μήνας, συνολικά αλλά... ένας μήνας, ναι. Ακριβώς. Ναι, ναι, ναι. Μέχρι να περάσει όμως ο μήνας αυτός, δεν είναι καλυμμένος. Ναι, και... είναι σαν να μην έχει κάνει το εμβόλιο. Ακριβώς. Και όταν κάνουμε το εμβόλιο, πάλι μεταδίδουμε, έτσι δεν είναι? Όχι, ποιος το είπε αυτό? Όχι. Δεν όχι, ξέρω τώρα, το διαβάσαμε και αυτό. Λέει, εάν όχι, κάνουμε λέει, το εμβόλιο, πάλι θα μεταδίδουμε. Που σημαίνει λέει, ότι τις μάσκες δεν θα τις βγάλουμε και τόσο γρήγορα από πάνω μας. Όχι, ο εμβολιαζόμενος μετά από μήνα και δεν κολλάει και δεν μεταδίδει. Ή άμα κολλήσει, ο οργανισμός του αντιδράει και καταπολεμάει τον ιό. Μάλιστα. Ναι, ωστόσο οι μάσκες φαντάζομαι ότι δεν θα τις αποχωριστούμε τόσο εύκολα. Τις μάσκες δεν θα τις αποχωριστούμε μέχρι να καλυφθεί ο πληθυσμός κατά 70% τουλάχιστον με τον εμβολιασμό. Ναι, γιατί θα μας λείψουν τώρα, τις συνηθίσαμε, όχι τίποτα άλλο. Ναι, είναι ένα θέμα αυτό. Κύριε Καλλινικίδη, σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Να περάσετε καλά. Όσο πιο καλά μπορείτε. Καλή ξεκούραση και καλό κουράγιο. Καλά. Καλή χρονιά.